παιδεράκι, έλα. Έλα το παιδεράκι. Έλα το παιδεράκι. Έλα. Μακαρόνια με κύμα, έλα να κουρέψουμε. Πάμε να βρέξουμε, έλα να κουρέψουμε. Έλα να... Μακαρόνια με... Έλα κάτω, έλα κάτω. Έλα. Κάνω σχέση το παιδεράκι. Έλα, να κάνω σχέση το παιδεράκι. Έλα, κάνω σχέση το παιδεράκι. Έλα, κάνω σχέση το παιδεράκι. Έλα κάτω, έλα κάτω. Δεν το κάνω σχέση το παιδεράκι. Έλα, έλα εδώ. Έλα κάτω, έλα κάτω. Έλα κάτω, έλα κάτω. Έλα κάτω, μπράβο. Κάνω σχέση το παιδεράκι, σκρέτς. Κάνω σχέση το παιδεράκι. Έλα το παιδεράκι. Έλα το παιδεράκι. Έλα το παιδεράκι. Έλα κάτω, έλα κάτω. Έλα, ωραίο το παιδεράκι. Έλα το παιδεράκι. Έλα. Έλα, να χορέψουμε μακαρόνια. Έλα να κουρέψουμε. Πάμε να βρέξουμε, έλα να κουρέψουμε. Πάμε να βρέξουμε, έλα να κουρέψουμε. Πού είναι η Ελένη? Πού είναι η Ελένη? Δεν κάνει το παιδεράκι. Έλα το παιδεράκι. Έλα το παιδεράκι. Έλα κάτω. Έλα κάτω το παιδεράκι. Hello. Μακαρόνια με κύμα, έλα να κουρέψουμε. Μακαρόνια με κύμα. Μακαρόνια με κύμα. Μακαρόνια με κύμα. Έλα κάτω. Έλα να φορέψουμε μακαρόνια με κύμα. Να κάνουμε μακαρόνια με κύμα. Έλα παιδεράκι, έλα. Just I bought my finger. Πες ένα τραγουδάκι. Μακαρόνια με κύμα. Μακαρόνια με κύμα. Μακαρόνια με κύμα. Έλα κάνω σκάτσι το παιδεράκι. Έλα κάνω σκάτσι το παιδεράκι. Έλα κάτω να κάνω σκάτσι το παιδεράκι. Έλα κάτω. Φέρ το παιδεράκι. Πού είναι το παιδεράκι? Πού είναι το παιδεράκι? Έλα το παιδεράκι. Έλα κάτω. Παιδεράκι, έλα το παιδεράκι. Μπράβο, έλα. Φέρ το παιδεράκι. Φέρ το παιδεράκι. Το παιδεράκι, μπράβο. Τα πόνι. Έλα κόκκι. Μακαρόνια με κύμα. Έλα κάτω.